Γίνεται και διολίσθηση λέξεων, γιατί η παρένθετη μητέρα γίνεται παρένθετη κοίηση, μετά γίνεται το άτομο που κυοφορεί και μετά γίνεται το άτομο με μήτρα. Έχει μια εξέλιξη, αλλά ας μην σταθούμε σε αυτό. Θα έλεγα, κυρία Βίδου, ότι το ΚΚΕ από την πρώτη στιγμή κατέθεσε μια ολοκληρωμένη άποψη για το θέμα, επιστημονικά τεκμηριωμένη με την απόφαση της Κεντρικής του Επιτροπής και οι τοποθετήσεις στη Βουλή, τόσο του Γενικού Γραμματέα όσο και των βουλευτών του ΚΚΕ. Νομίζω ότι η άποψη που κατέθεσαν τεκμηρίωνε απόλυτα την και με πιστικότατα επιχειρήματα. Δεχτήκατε σκέλη δικαιοσύνη. Και θα σας πω, πολλές φορές ήταν άδικη η κριτική και πολλές φορές γινόταν με έναν τρόπο τελείως διαστρεβλωμένο και από θέσεις πάντα υπεράσπισης των ανθρώπων που έχουν ένα διαφορετικό σεξουαλικό προσανατολισμό. Ξέρετε, εμείς το ΚΚΕ δεν χωρίζουμε τους ανθρώπους, ούτε με βάση τη θρησκεία τους, ούτε με βάση το χρώμα του δέρματός τους, ούτε με βάση το φύλο τους. Δεν είχατε ψηφίσει ούτε το σύμφωνο το 2015. Βεβαίως, ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ακριβώς. Η ΛΟΑΤ κοινότητα δεν επιβεβαιώθηκε. Κερδίζεται ακριβώς. Κύριε Παπαχλημίτζο, επιβεβαιώθηκε ότι το σύμφωνο συμβίωσης, και μάλιστα το είπαν και οι ίδιοι οι εισηγητές του νομοσχεδίου, ότι άνοιξε το δρόμο για να έρθει ο γάμος των ομοφυλών, ο οποίος δεν ήταν ένας γάμος μόνο για να γίνει ένας γάμος. Ο γάμος ανοίγει, όπως καταλαβαίνετε, και δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά, στην τεκνοθεσία. Θα μας εξηγήσετε σε λίγα λεπτά γιατί το λέτε αυτό. Αν έχετε την καλοσύνη, ένα πολύ μικρό αναγκαστικά διάλειμμα πρέπει να κάνουμε τώρα και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Με το νομοσχέδιο παρέχεται η κοινή γονική ευθύνη σε ομόφυλα ζευγάρια. Αυτό σημαίνει ότι σε ένα ζευγάρι θα υπάρχει διπλή πατρότητα ανδρών ή διπλή μητρότητα. Όπως καταλαβαίνετε, έτσι αποκλείεται η μία έννοια, είτε η έννοια της μητρότητας, είτε η έννοια της πατρότητας. Αυτό που λέμε εμείς, κύριε Παπαχλημίτζο, είναι ότι οι έννοιες αυτές δεν έχουν μονάχα βιολογική διάσταση, που έχουν αντικειμενικά από τη συμπληρωματικότητα των δύο φύλων, αποτελούν ταυτόχρονα και μία κοινωνική σχέση. Έτσι όπως έχει αποτυπωθεί στο διάβα των αιώνων και της κοινωνικής εξέλιξης. Και αυτό δεν μπορεί, ξέρετε, να παραγνωριστεί. Είναι στοιχείο απαραίτητο για την ψυχοκοινωνική εξέλιξη του ίδιου του ανθρώπου. Το νομοσχέδιο στην ουσία αυτό χορηγεί, και από τη στιγμή που στη χώρα μας τα προσιοθεσία ή τεκνοθεσία παιδιά είναι πολύ λίγα, είναι 100-150 και οι αιτήσεις είναι χιλιάδες, καταλαβαίνετε, και μάλιστα το ίδιο το νομοσχέδιο με το άρθρο 11 ανοίγει το δρόμο για την τεκνοθεσία, για την απόκτηση παιδιού στο εξωτερικό από ομόφυλα ζευγάρια. Να λοιπόν, γιατί λέμε. Το είχαν έτσι κι αλλιώς το δικαίωμα. Σε όποιες χώρες το έχει κατοχυρωθεί. Ναι, βεβαίως. Όμως εδώ. Και δεν αναγνωριζόταν εδώ. Τώρα θα αναγνωρίζονται. Λοιπόν, στην ουσία τους ανοίγει το δρόμο, τους δείχνει το δρόμο τι να κάνουν. Αφορά βεβαίως ομόφυλα ζευγάρια τα οποία έχουν μια οικονομική επιφάνεια. Όπως καταλαβαίνετε, δεν τους αφορά όλους. Και με αυτήν την έννοια, επειδή ακριβώς οδηγούμαστε σε μια παραπέρα εμπορευματοποίηση της αναπαραγωγικής διαδικασίας με όλα αυτά τις παρένθετες κοιήσεις, η οποία μόνο αλτρουιστική πράξη δεν είναι όταν κοστολογείται και τιμολογείται με 20 και 25.000 ευρώ, και αυτά δεν τα λέω εγώ, τα λέει ο νόμος που ισχύει σήμερα στη χώρα μας. Όλα αυτά λοιπόν, και έχοντας ψηφίσει κάποια άρθρα, δεν ξέρω, να το πούμε γι' αυτό, στο ίδιο νομοσχέδιο, το οποίο καταργούσαν κάποιες αναχρονιστικές διατάξεις σε σχέση με την εργασία, με την εκπαίδευση. Ωραία. Ψηφίσαμε κατά επί της αρχής, με μια συνέπεια στις θέσεις μας. Στις αγροτικές κινητοποίησεις, κύριε Παπαχλημίτζο, αντανακλάται το μέγεθος των προβλημάτων που έχουν ιδιαίτερα οι μικρομεσαίοι αγρότες, και σε σχέση με το κόστος παραγωγής τους, το οποίο έχει εκτοξευθεί, και σε σχέση με τις τιμές σε ό,τι αφορά την ενέργεια, και βεβαίως με τις επιπτώσεις και τις συνέπειες διαχρονικά που προκαλεί η εφαρμογή της λεγόμενης κοινής αγροτικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μια κοινή αγροτική πολιτική που θέλω να θυμίσω εδώ, το ξέρουν όλοι βέβαια, ότι παίρνουν και 13 δις αγρότες. Έχει ψηφιστεί και από τη Νέα Δημοκρατία και από τον ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, αλλά και το κόμμα του κυρίου Βελόπουλου. Παίρνουν 13 δις άνθρωποι. Ναι. Έμεσα και άμεσα. Τις συνέπειες τώρα, τι παίρνουν, πώς παίρνουν, ποιοι το παίρνουν και πού οδηγεί η κοινή αγροτική πολιτική
που έχει φτάσει να σαρώσει καλλιέργειες και να εξαφανίσει, να αφανίσει καλλιέργειες από την Ελλάδα. Μιλάμε για τη ζάχαρη, μιλάμε για τον καπνό. Αυτό είναι μια ενδιαφέρουσα συζήτηση. Είναι. Ωστόσο, οι κινητοποιήσεις είναι δίκαιες. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν πάρει 200 δις. Αν ήμασταν εκτός, δεν τα είχαν πάρει. Θα τα συζητήσουμε ακόμα περισσότερο και εν ώψη ευρωεκλογών. Οι αγρότες, ωστόσο, βγάζουν συμπεράσματα. Οι κινητοποιήσεις τους είναι δίκαιες. Ο λαός είναι μαζί τους. Θα κάνει πολύ μεγάλο λάθος η κυβέρνηση αν ποντάρει στον κοινωνικό αυτοματισμό, γιατί κάτι τέτοιο κατάλαβα να λέει η κυρία Καραμαλή. Λέω ότι αν δρόμους, ναι, έχουν και αυτά, το δικαίωμα να επιλέξουν τις μορφές του αγώνα που αυτοί θέλουν. Θα έρθουν στην Αθήνα την Τρίτη. Ταυτόχρονα γίνονται και άλλες κινητοποιήσεις και από τους φοιτητές και σε σχέση με, με άλλο ένα νομοσχέδιο πολύ σημαντικό που έρχεται. Μην τα ανοίξουμε, για τα πανεπιστήμια και δεν έχουμε χρόνο πολλά, γιατί είναι σοβαρό θέμα. Απλά δεν στις 28, αυτά τα αγωνιστικά λοιπόν ριάκια που υπάρχουν, ναι, και που δυναμώνουν, εμείς λέμε ότι πρέπει να δυναμώσουν, πρέπει να γίνουν ένα ορμητικό ποτάμι που θα σαρώσει αυτήν την αντιλαϊκή πολιτική.